να μην σας κάνουν εντύπωση, θα μπορούσαν να ήταν όχι 500 ή 600, αλλά 2.000. Για μένα ήταν μια πρωτοφανής εμπειρία όταν σε μια μέρα, σε 3 ώρες, 200 συμπολίτες μας που τυχαία βρήκα στον δρόμο, δεν πήγα ούτε σε γνωστούς ούτε σε φίλους, στον δρόμο, στη Λαϊκή, στο κέντρο υγείας, προσφέρθηκαν να υπογράψουν. Εγώ δεν θα επαναλάβω τα σχόλια που άκουσα. Δεν προσάδουν σε αυτό το χώρο. Προσωπικά ένιωσα δέος όταν συνειδητοποίησα ότι πολλοί από αυτούς που υπέγραφαν έβραζαν από αγανάκτηση ή κάποιοι άλλοι πιστεύανε ότι βάζοντας την υπογραφή το πρόβλημα θα λυθεί αυτόματα. Το μεταφέρουν σε μένα. Γι' αυτό σταμάτησα δεύτερη μέρα να μαζεύω υπογραφές. Θα μπορούσα να είχα μαζέψει πάνω από 2.000, έτσι και έκανα μια γύρα. Οι περισσότεροι προλαλήστες με έχουν ήδη καλύψει. Τι πρέπει να γίνει? Αυτό θα το αποφασίσετε εσείς. Είναι δικό σας προνόμιο και υποχρέωση. Λύσεις πιστεύω ότι υπάρχουν, φτάνει να υπάρξει θέληση. Εγώ θέλω να θυμίσω ότι οι γονείς μας περάσανε πιο δύσκολες καταστάσεις από εμάς. Πόλεμος, κατοχή, εμφύλιος, πείνα και δυστυχία. Αυτοί επέζησαν. Και όχι μόνο αυτό, αλλά είδαν και καλύτερες μέρες για τα παιδιά τους, για μας. Εμείς είδαμε καλύτερες μέρες. Τα δικά μας τα παιδιά δεν ξέρω τι τους επιφυλάσσει στο μέλλον και αν θα έχουν μέλλον. Και δεν μιλάω για τους βολεμένους και τα λαμόγια. Αυτοί θα είναι πάντα στον αφρό. Νομίζω ότι έφτασε η ώρα να ξεπεράσουμε τις αιμονές και τις αγκυλώσεις ετών και να αφήσουμε κατά μέρος τις κομματικές και πολιτικές ιδεολειψίες και προκαταλήψεις, διότι δυστυχώς ή ευτυχώς η αρρώστια δεν επιλέγει ταυτότητα, ούτε πολιτική τοποθέτηση να σε χτυπήσει. Είμαστε όλοι δυνητικά μελοθάνατοι στο σύγχρονο τακάου που μας έδειξε η Γερμανία, με ένα αριθμό χαραγμένο στο χέρι. Αυτό να θυμάστε. Ευχαριστώ. Εμείς ευχαριστούμε κύριε Μαύρη. Ότι γίνανε σε σύντομο χρονικό διάστημα ή ότι είπε ο κύριος Δήμαρχος ότι τα λεφτά αυτά δεν πληρωθούν στον κύριο Τσιγρή. Αυτό μου είπε ο κύριος Τσιγρή. Μισό λεπτάκι, εγώ τα έχω. Λοιπόν, οτιδήποτε θέλετε από αυτά μπορούμε να τα διευκρινίσουμε και να πούμε και το άλλο που άκουσα, το πώς οι γιατροί διαφέρθηκαν. Εγώ θα πω 3 πράγματα. Το πρώτο πράγμα το οποίο είναι πάρα πολύ σοβαρό είναι ότι οι 4 γιατροί για το κέντρο υγείας Πάρου μπήκανε στις 11 του μήνα από τους 60 οι οποίοι δεν δηλώθηκαν, από τους 777 γιατροί που προσλήφθηκαν για όλη την Ελλάδα. Εμένα η ερώτησή μου είναι, για πόσους γιατρούς έκανε αίτηση, ξέρω παραδείγματος χάρη ο κ. Τσιγρής για το κέντρο υγείας Πάρου πριν, στην προκήρυξη του 8ου, του Αυγούστου. Και επειδή ακούω από πολλούς που λένε ότι οι γιατροί θα έρθουν τον Ιούνιο κτλ., να σας πω ότι ο γιατρός ο παθολόγος ο οποίος ήρθε από την προκήρυξη του Αυγούστου. Οι γιατροί αυτοί, αν θα έρθουν από την προκήρυξη που έγινε, τη συμπληρωματική που έγινε για τους 60 γιατρούς οι οποίοι δεν ήρθαν από την προκήρυξη του Υπουργείου Υγείας. Το επόμενο είναι, επειδή κάτι είπε ο φίλος μου μόνος για κάποιους γιατρούς οι οποίοι ξέρει κτλ. Εμένα οι πληροφορίες μου είναι ότι πριν από 4 μέρες, δηλαδή από την πρώτη μέρα σχεδόν που έγινε η προκήρυξη, 2 γυναικολόγοι έχουν δώσει ηλεκτρονικά την αίτησή τους και πάμε παρακάτω. Είναι αυτή τη στιγμή πάρα πολλά courier τα οποία είναι με τους φακέλους έτοιμους και αύριο θα ξέρουμε ή μεθαύριο θα ξέρουμε πραγματικά το τι γίνεται. Το άλλο δεν ξέρω γιατί πειράστηκε ο κύριος Γκονίδας. Εγώ νομίζω ότι εδώ πέρα μιλάμε απομάκρυστα. Πειράστηκε βέβαια για την αυτή της Νέας Δημοκρατίας. Αλλά εγώ νομίζω ότι το πείραγμα δεν ήταν γι' αυτό. Το πείραγμα ήταν γιατί ο Βρούτσης κατάφερε να σπάσει μια 8μηνη απεργία στην καλλιεργία του ΠΑΜΕ και για μένα είναι σωστό το δικαίωμα της απεργίας, αρκεί να απεργεί κάποιος ο οποίος θέλει. Αν είναι προσωπικό, είναι προσωπικού. Είναι προσωπικού. Γιατί είναι πρόκληση. Είναι πρόκληση να ακούγονται αυτά από έναν άνθρωπο ο οποίος είναι μεροκαματιάρης. Θα το απάταγα πάρα πολύ σκληρά
εάν δεν ήταν μεροκαματιάρης. Είναι ντροπή όμως να παίρνει αυτή τη στιγμή τα κομμάτια ενός ανθρώπου ο οποίος ξεθεμελιώνει όποιο εργατικό δικαίωμα έχει παραμείνει σε αυτή τη χώρα. Λοιπόν, Καλησπέρα. Εκ μέρους του Συντονιστικού των Φορέων που διοργανώνουν ξεκινήσαν αυτή την ιστορία και επειδή έχουν ακουστεί κάποιες προτάσεις, εμείς στο σχέδιο που καταθέσαμε ζητήσαμε από το Δήμαρχο και το Δημοτικό Συμβούλιο να συμπαρασταθούν σε έναν αγώνα. Αυτό είναι το πρώτο. Λοιπόν, υπάρχουν προτάσεις για επιτροπές. Εμείς μέχρι εδώ το φέραμε. Από εδώ και πέρα είναι ευθύνη σας. Φτιάξτε τις επιτροπές, δεν θα συμμετάσχουμε εμείς. Είναι απόφαση που πήραμε πριν από λίγο. Θα βοηθήσουμε στον αγώνα αυτή τη στιγμή. Είναι διεκδικητικός, έχει σωστά αιτήματα, θα πάει μπροστά. Εάν τον αφήσετε, τότε θα ξαναβγούμε μπροστά. Αλλά να φτιάξουμε μια επιτροπή με 21 άτομα, με 10 δημοτικούς συμβούλους, 15 φορείς για να κάνουμε συζητήσεις συζητήσεων, εμείς σας φέραμε το θέμα μέχρι εδώ. Πάρτε την πρωτοβουλία, κάντε συγκεντρώσεις, μαζί σας θα είμαστε. Δεν χρειάζεται επιτροπές που θα λάβουν πολύ. Αυτό μέγα το θέμα, μέγιστη και διαφωνία μου. Λοιπόν, δεν μπορούμε να ξεκινάμε αγώνα έτσι. Λοιπόν, κάτι να φεύγω. Εσείς ξεκινήσατε αυτή την προσπάθεια. Συνεχίστε την. Εγώ έχουμε πάντως στρατιώτες μέσα. Και θα είμαι πρωτεργάτης περισσότερο από εσάς. Δεν θέλω εγώ καμιά επιτροπή. Εγώ ως δήμαρχος θα συμμετέχω στην επιτροπή που έχετε εσείς. Τίποτα άλλο. Τέλος. Εσείς θα είστε μπροστά. Εγώ στρατιώτης, το δηλώνω. Στρατιώτης και πρώτος σε όλα. Τέρμα. Όταν λέμε αγώνα, εννοούμε αγώνα, δεν εννοούμε πλάκες. Δεν εννοούμε πλάκες. Μπροστά εσείς που κάνατε, εγώ θα το φαντάρω. Λοιπόν, ο κύριος Καβαλέλος. Θα ήθελα να κάνω ένα καλόπιστο σχόλιο, ειλικρινά καλόπιστο κύριε Ρούσο. Όντως συγκεντρώσεις μεγάλες και αποτελεσματικές με 50 ανθρώπους στον αρχείο που δεν γίνονται, αλλά αν ήσασταν και εσείς εχθές εκεί, θα ήμασταν 51. Λοιπόν, Κρυμμένος ήσουν, δεν μίλησες, δεν πήρες λόγο. Δημοτικός σύμβουλος ήσουν. Και είσαι. Αυτό που γίνεται, κύριε Πρόεδρε, απόψε. Άκουσα να τα ακούσει και λίγο και εκείνος. Κύριε Βαρκαστονή, Αυτό που γίνεται, κύριε Πρόεδρε, απόψε, αγαπητέ κύριε Πρόεδρε, γίνεται κατ' επιταγή της τοπικής κοινωνίας. Ξεκάθαρα πράγματα. Όχι από φιλοτιμία, αγαπητέ κύριε Δήμαρχε, δική σας και της δημοτικής πλειοψηφίας. Είναι άποψή μου. Είπα το αντίθετο. Είναι άποψή μου, λέω. Όχι, εγώ είπα και το αντίθετο. Λέτε κάτι το αντίθετο 3 χρόνια τώρα με το να μυρικάζετε την απραξία σας, κύριε Δήμαρχε. Έχετε λοιπόν 2 υποχρεώσεις απόψε. Δεν εκφράζω κανένα σύλλογο, εκφράζω τον εαυτό μου ως κατοίκου, πολίτη και γονιού πάνω σε αυτό το βράχο του Αιγαίου. Η πρώτη σας υποχρέωση είναι απλούστατη. Θα την πω πιο κομψά από ό,τι τη λέει ο κόσμος έξω. Θα πρέπει να εξαντλήσετε και να διερευνήσετε κάθε δυνατότητα που μπορεί να υπάρχει ώστε να δημιουργηθούν κάποια μπαλώματα, όντως μπαλώματα και σοβατίσματα, κύριε Ροκονίδα και κύριε Αρχά, με την έννοια ότι θα πρέπει να διαμορφώσετε ένα ρητό πλαίσιο δεσμεύσεων εδώ και τώρα απόψε για το εάν μπορούν να διαμορφωθούν κάποιες δημοτικές προνοιακές υποδομές υγείας που τις έχει άμεση ανάγκη ο τόπος. Και το λέω διότι δεν γίνεται να σνομπάρουμε ενέργειες
ναι, εμβαλωματικές, εκ των ενόντων, που έκαναν σύλλογοι, ενώσεις γονέων και σύλλογοι γυναικών, φέρνοντας γιατρούς να δουν 260 παιδιά. Αυτά τα παιδιά δεν είχαν ανάγκες. Ασφαλέστατα. Μπορεί να είστε λοιπόν κύριε Αρκά και κύριε Ροκονίδα κατά αυτών των πολιτικών, όμως είναι μια τελευταία γραμμή άμυνας της κοινωνίας μπροστά σε αυτό τον οριμαγδό κατεδάφισης που κάνει η κεντρική πολιτική σκηνή στο Εθνικό Σύστημα Υγείας. Δεν ζητάμε κύριε Δήμαρχε να ανασυστήσετε το Εθνικό Σύστημα Υγείας. Ειλικρινά δεν μπορεί και δεν είμαστε τόσο αφελείς ως πολίτες. Και το δεύτερο και κλείνω. Το δεύτερο πρέπει να κάνετε. Πρέπει κύριε Δήμαρχε και αγαπητοί κύριοι της Δημοτικής Πλειοψηφίας, γιατί πώς να το κάνουμε, αριθμητικό είναι, έχετε το μαχαίρι, έχετε και το πεμπόδι. Πρέπει ειλικρινά να σταθείτε αρρωγοί και συνδιαμορφωτές, έστω από εδώ και τώρα, σε κάθε μορφή κινητοποίησης και αγωνιστικής διεκδίκησης κάνει η κοινωνία, όσο ακραία κι αν είναι αυτή η μορφή διεκδίκησης, γιατί είναι ακραία η επίθεση που δέχεται η κοινωνία αυτή τη στιγμή. Είναι ο μοναδικός τρόπος, κύριε Δήμαρχε, να ανακτήσετε έστω και οριακά την πολιτική σας αξιοπιστία, η οποία δεν ανακτάται με πολιτικό στριπτίζ. Σχολιάζοντας τα όσα είπε ο κύριος Νταβανέγος, έχω να πω με τέτοιου ύφους δεν απαντώ. Το καλύτερο. Σας χαρακτηρίζει. Λοιπόν, ο κύριος Γκουρδού